παρά τους ιούς των ανθρώπων εξεχήθη χάρις εγχείλεσης σου δια τούτων ευλόγησες ο Θεός εις τον αιώναν. Αλληλούια. Ακούσατε αγαπητοί μου το Ιερό Ευαγγέλιο. Διηγείται ένα θαύμα του Κυρίου. Ο Χριστός πήρε στα χέρια του 5 άρτους και 2 ψάρια, ύψους τα μάτια του ουρανού και προσευχήθηκε. Τα ευλόγησε και τότε έγινε το θαυμαστό. Έφτασαν αυτά να θρέψουν 5.000 άντρες, εκτός από τις γυναίκες και τα παιδιά που ήταν πολύ περισσότερες από τους άντρες. Οι άπιστοι ακούγοντας το θαύμα αυτό γελούν. Μην τα γελούμε, αλλά θαυμάζουμε. Και θαυμάζουμε όχι μόνο για τότε, αλλά και για σήμερα. Διότι το θαύμα αυτό το βλέπουμε να επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο. Ποιο είναι το θαύμα που επαναλαμβάνεται? Ότι το χώμα της γης που πατούμε, το ίδιο το χώμα που έθρεψε τους γονείς και τους παππούδες μας, αυτό τρέφει και εμάς. Αλλά εγώ σήμερα, αγαπητοί μου, θέλω να προσέξετε κάτι άλλο. Ότι το θαύμα αυτό διαφέρει από τα υπόλοιπα θαύματα του Κυρίου ως προς τον τόπο που έγινε. Τα άλλα θαύματα το έκανε ή σε σπίτι, ή στον δρόμο, ή στο ναό, ή στην ακρογιαλιά. Αυτό το έκανε όχι μέσα στην κοινωνία, αλλά στην έρημο. Γιατί στην έρημο, μη φανεί παράξενο, ίσως και στην δική μας εποχή, δούμε κάποια μέρα να φεύγουν όλα από τις πόλεις και να βγαίνουν έξω σε τόπους έρημους. Ο Χριστός δεν μισούσε την κοινωνία, αγαπούσε την κοινωνία. Γιατί λοιπόν έφυγε στην έρημο? Έφυγε και πήγε εκεί διότι άκουσε κάτι που συνέβη στην πόλη και ταράχτηκε. Άκουσε ότι εξεσθενέται άνθρωπος. Ποιος άνθρωπος? Ο Ιωάννης ο πρόδρομος. Μα τι έκανε ο Ιωάννης? Τι έκανε? Έκανε το μεγαλύτερο έγκλημα. Ποιο είναι το μεγαλύτερο έγκλημα? Το να πει κανείς την αλήθεια. Άλλα πράγματα σου τα συγχωρούν. Αυτό δεν το συγχωρούν. Και ο Ιωάννης είπε σε όλους την αλήθεια. Είπε στους πλουσίους να μοιράζουν τα πλούτια τους με τους φτωχούς. Είπε σε άλλους, όποιος έχει 2 πουκάμισα, να δώσει το 1. Είπε στους εισπράκτορες των φόρων να μην εκμεταλλεύουν την εξουσία τους. Είπε στους στρατιωτικούς να μην χρησιμοποιούν τα σπαθιά τους και να καταπιέζουν το λαό. Τέλος, ανέβηκε και στα ανάκτορα βρήκε εκεί ένα παράνομο ζεύγος και είπε στον βασιλιά Ηρώδη, ουκ έχει τη γυναίκα του αδελφού σου. Δεν σου επιτρέπεται να έχει σύζυγο τη γυναίκα του αδελφού σου, την ύφη σου. Για τον Έλληνο κρατό λοιπόν τον αποκεφάλισαν. Και όταν άκουσε ο Χριστός του Ιωάννης εξετελέστη, έφυγε και πήγε στην έρημο. Τι μας διδάσκει αυτό? Ότι το έγκλημα γίνεται παντού.
Αλλά τα μεγάλα εγκλήματα γίνονται μέσα στις πόλεις, στα αστικά κέντρα. Εκεί κατά εξοχή βλέπουμε να γίνονται παρανομίες, μοιχείες, κλοπές, ψευδοορκίες, πορνείες, μοιχείες, φόνοι, κάθε είδους εγκλήματος. Υπάρχουν πλούσιοι που απέκτησαν τις περιοχές τους πατώντας πάνω σε πτώματα. Πηγαίνουν στην πόλη από το χωριά κορίτσια αγνά και νέοι μακαταροί και εκεί πέφτουν σε παγίδες και καταστρέφονται. Γι' αυτό κάθε άνθρωπος με αισθήματα αγνά θέλει να βγει στο ύπαιθρο στην εξοχή. Γι' αυτό ο Δαβίδ λέγει: ποιος θα μου δώσει φτερά να πετάξω σαν περιστέρι και να βρω μέρος να ησυχάσω? Να, έφυγα μακριά και δεν διανυκτέρεψα στην έρημο, γιατί είναι ανομία και αντιολογία μέσα στην πόλη. Μέρα νύχτα διαρκώς η ανομία θα την περικυκλώσει και θα την μέχρι πάνω στα χείλη της. Θα την αδειώσει, δηλαδή θα την κατακτήσει. Θα την αλώσει, με συγχωρείτε. Θα την κατακτήσει. Και στο εσωτερικό της θα υπάρχει ανομία και κόπος και αδικία. Και δεν έλειψε από τις πλατείες της η τοκογλυφία και η δολιότης. Να λέει ο Δαβίδ, γι' αυτό εμάκρυναν φυγαντεύων. Γι' αυτό και ο Σολομών λέει: χρήσον εκείνη γη ερήμο. Προτιμότερο να κατοικεί κανείς στην έρημο μαζί με τα θηρία παρά σε πόλεις μαζί με ανθρώπους. Γι' αυτό βλέπουμε ότι οι ασκητές έφευγαν και πήγαιναν στην έρημο. Γι' αυτό και οι μεγάλοι πατέρες της Εκκλησίας, Βασίλειος, Γρηγόριος, Χρυσόστομος, Αθανάσιος και άλλοι, πήγαιναν μακριά μέσα στις ερήμους. Γι' αυτό και ο Χριστός σήμερα πήγε στην έρημο. Αλλά αυτό θα μου πείτε, γίνεται και σήμερα. Να, κάθε Σαββατοκύριακο και αργία αδειάζουν οι πόλεις. Όλοι βγαίνουν έξω. Κάνουν λοιπόν ό,τι έκανε ο Χριστός. Τι είπες, κάνεις λάθος. Αυτοί που φεύγουν και βγαίνουν από τις πόλεις δεν πηγαίνουν για να ησυχάσουν, να προσευχηθούν και να αγιαστούν. Δεν πηγαίνουν όπως πήγε ο Χριστός. Το πρωί της Κυριακής, όταν τα πούλμα φεύγουν για τις εκδρομές, είδατε εσείς να παίρνουν μαζί τους κανέναν ιερέα για να κάνουν λειτουργίες σε κάποιο εξοπλίσι? Όλοι τους σχεδόν λησμονούν ότι είναι χριστιανοί και ότι την μέρα αυτή έχουν καθήκον να τρέξουν στην Εκκλησία να λειτουργηθούν. Στρέφουν τα νότα στην Εκκλησία και φεύγουν. Και φεύγοντας τι κάνουν? Απουσιάζουν από τους προσκλητήριων. Όταν γίνεται η έπαρση της σημαίας, τα πάντα σταματούν, αδελφοί μου. Και στην Εκκλησία την Κυριακή το πρωί έπαρση της σημαίας και προσκλητήριο γίνεται. Και πρέπει τότε να σταματούν τα πάντα. Κάτι μετακίνηση, εκτός απολύτου ανάγκης. Ενώ λοιπόν στην Εκκλησία ακούγονται ουράνια λόγια, λάβετε, φάγετε, πείτε εξ αυτού πάντες και τα σάικ των σόλ, και όλα εκεί οι λεγόμενοι χριστιανοί απουσιάσουν. Που πάνε άλλοι στα βουνά ορειβασίες και κυνήγια και άλλοι στις παραλίες όπου ανακατεμένοι ασιενικοί και ατυλικοί πέφτουν στη θάλασσα. Και αφού περάσουν έτσι την ημέρα, το βράδυ κουρασμένοι, τσακισμένοι, τιμετισμένοι, επιστρέφουν ναυάγια. Και την Δευτέρα το πρωί κι άλλοι στις επιμερίδες και στάζουν αίμα. Και δεν είναι μόνο τα βροχαία και άλλα κακά συμβαίνουν. Σύμφωνα με τις στατιστικές, τα περισσότερα εγκλήματα γίνονται ημέρα Κυριακή. Κάθε αμαρτία θα την πληρώσουμε. Αλλά η ίδια αμαρτία όταν γίνεται Κυριακή έχει άλλη βαρύτητα. Οι πνευματικοί τα παλιά τα χρόνια ρωτούσαν στην εξομολόγηση πότε έκανε την αμαρτία αυτή, καθημερινή ή Κυριακή, και για την Κυριακή έβαζαν διπλάσιο επιτίμιο. Αδελφοί μου, ο Θεός έβγαλε τα ωραία της γης για να ευχαριστείται ο άνθρωπος και να το δοξάζει. Όπου και βρίσκεσαι, παντού είναι ο Θεός. Υπάρχει ένα μάτι που τα βλέπει όλα, ένα αυτί που τα ακούει όλα και ένα χέρι που τα γράφει όλα. Αν έχουμε αυτό το φρόνημα ότι παντού είναι ο Θεός, τότε παντού ας το δοξάζουμε σύμφωνα με τα λόγια του ψαλμοδού. Εν παντήτως φωτίες αυτού ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον. Εάν το αισθανόμεθα αυτό, τότε η γης είναι ναός του Θεού, μέσα στον οποίο πρέπει να υμνείται το όνομά Του. Αλλιώς, ας πηγαίνουμε στην ερημιά της εξοχής για να εκδηλώσουμε ασίδωτοι τα πάθη μας με την ιδέα πως εκεί δεν μας βλέπει κανείς, απατώμεθα όμως.
Ο άνθρωπος εμμόνιε της πόλης, εμμόνιε τα βουνά, εμμόνιε τα ακρογιάνια. Στα μετέωρα λόγω χάρη ζούσαν κάποτε μόνο ασκητέ. Τώρα ο τουρισμός έφτιαξε ξενοδοχεία και διασκεδάζουν εκεί οι τουρίστες της Ευρώπης, σημεία των καιρών. Πρώτα στην έρημο ακουγόταν ο ύμνος του Θεού. Τώρα και τα εξοπλίσια και τα μοναστήρια έκλεισαν και βασιλεύει ο διάβολος. Πού να πάει ο χριστιανός για να βρει για να ψυχεί μέσα στις πολιτείες, κέντρα, θέατρα, κινηματογράφοι κτλ. Να πάει στην Ήμετρο και εκεί έφτασε ο μονισμός. Γι' αυτό αδελφοί μου η γη δεν μας υποφέρει και σύγεται. Γι' αυτό τα ποτάμια και η θάλασσα φουσκώνουν και αγριεύουν σαν να λέμε Θεέ μου, αφήσε μου να τους πνίξω. Γι' αυτό και οι πέτρες που πατούμε τα γυρουφίδια να μας φάνε. Διότι όλοι μας λυρικοί και λαϊκοί, μικροί και μεγάλοι, όλοι αμαρτήσαμε στον Θεό. Και καμιά νύχτα θα δείτε να πιάζουν οι πόλεις και χιλιάδες κόσμου θα τρέχουν στα βουνά. Όχι πλέον για να οργιάσουν, αλλά για να κρυφτούν μέσα στις πυλές. Θα γίνει τότε έρημος ο τόπος. Προτού λοιπόν να γίνει έρημος ο τόπος, ας μετανοήσουμε οι πάντες. Και τότε ο Χριστός θα μας ελεγχήσει για πλαισιών των Αγίων. Αμήν. Και το φόβο του Θεού